Μια εντυπωσιακή γεωλογική ανακάλυψη στον Άρη επαναφέρει στο προσκήνιο το ερώτημα αν ο κόκκινος πλανήτης διέθετε κάποτε έναν εκτεταμένο ωκεανό. Σύμφωνα με νέα επιστημονική μελέτη, μια τεράστια δομή στον Άρη που μοιάζει με δακτύλιο μπανιέρας θα μπορούσε να αποτελεί το απομεινάρι ενός αρχαίου ωκεανού, ο οποίος ενδεχομένως κάλυπτε έως και το 1/3 της επιφάνειας του πλανήτη. Εδώ και δεκαετίες, αποστολές και παρατηρήσεις έχουν εντοπίσει ενδείξεις ότι ο Άρης δεν ήταν πάντα ο άνυδρος πλανήτης που γνωρίζουμε σήμερα. Ίχνη από αρχαία ποτάμια, λίμνες και πιθανές ακτογραμμές υποδεικνύουν ότι κάποτε υπήρχε ενεργός υδρολογικός κύκλος. Ωστόσο, παραμένει ασαφές αν το νερό αυτό σχημάτιζε μικρές, απομονωμένες υδάτινες δεξαμενές ή έναν πραγματικό, εκτεταμένο και σταθερό ωκεανό. Προηγούμενες αποστολές έχουν εντοπίσει σχηματισμούς που μοιάζουν με ακτές. Όμως υπάρχει ένα σημαντικό πρόβλημα. Δεν βρίσκονται στο ίδιο υψόμετρο. Αν επρόκειτο για έναν ενιαίο ωκεανό, όπως τη Γη, θα έπρεπε να σχηματίζουν μία σχετικά ομοιόμορφη στάθμη. Αυτό το γεωλογικό παράδοξο έχει οδηγήσει τους επιστήμονες να επανεξετάσουν τα δεδομένα και να αναζητήσουν πιο σταθερά σημάδια αρχαίων ωκεανών πέρα από τις απλές ακτογραμμές. Στη νέα μελέτη, οι ερευνητές χρησιμοποίησαν υπολογιστικά μοντέλα για να αποστραγγίσουν θεωρητικά τους ωκεανούς της Γης, προκειμένου να εντοπίσουν ποια γεωλογικά χαρακτηριστικά παραμένουν όταν το νερό εξαφανίζεται. Το αποτέλεσμα αποκάλυψε εκτεταμένες παράκτιες πεδιάδες και υπηρωτικές υφαλοκρηπίδες. Πρόκειται για επίπεδες ζώνες Γης που εκτείνονται εκατοντάδες χιλιόμετρα και βρίσκονται σε σχετικά σταθερά βάθη κάτω από τη στάθμη της θάλασσας. Αυτές οι δομές σχηματίζουν έναν σχεδόν κυκλικό δακτύλιο γύρω από τους ωκεανούς, σαν αποτύπωμα μιας μπανιέρας μετά την αποστράγγιση του νερού. Αναλύοντας δεδομένα από τροχιακά σκάφη, οι επιστήμονες εντόπισαν στον Άρη μια εκτεταμένη επίπεδη ζώνη που παρουσιάζει χαρακτηριστικά αντίστοιχα με τις γήινες υφαλοκρηπίδες. Η περιοχή αυτή βρίσκεται στο βόρειο ημισφαίριο και θα μπορούσε να αντιστοιχεί σε έναν αρχαίο ωκεανό που κάλυπτε περίπου το 1/3 του πλανήτη. Υπολογίζεται ότι η δομή αυτή βρίσκεται 1.800 έως 3.800 μέτρα κάτω από μια υποθετική στάθμη θάλασσας του Άρη, κάτι που ενισχύει την υπόθεση ύπαρξης εκτεταμένου υδάτινου σώματος. Σύμφωνα με τους ερευνητές, ένας σχηματισμός τέτοιου μεγέθους δεν θα μπορούσε να δημιουργηθεί από μικρές λίμνες ή προσωρινές υδάτινες ροές. Θα απαιτούσε έναν σταθερό ωκεανό που παρέμεινε ενεργός για εκατομμύρια χρόνια. Ο επικεφαλής της μελέτης επισημαίνει ότι η ύπαρξη ενός τέτοιου ωκεανού θα μπορούσε να αποτελέσει βασικό παράγοντα για την ανάπτυξη ζωής. Επιπλέον ενδείξεις ενισχύουν την υπόθεση, καθώς εντοπίστηκαν σχηματισμοί που μοιάζουν με δέλτα ποταμών και ευθυγραμμίζονται με την υποθετική παράκτια ζώνη. Στη Γη, τέτοιες δομές σχηματίζονται εκεί όπου ποτάμια εκβάλλουν σε θάλασσες, αφήνοντας πίσω τους ειζήματα πλούσια σε οργανικό υλικό. Αντίστοιχα στον Άρη, αυτά τα ειζήματα θα μπορούσαν να έχουν διατηρήσει πιθανά ίχνη αρχαίας μικροβιακής ζωής. Οι επιστήμονες τονίζουν ότι το επόμενο μεγάλο βήμα είναι η επιτόπια μελέτη αυτής της γεωλογικής δομής από μελλοντικές αποστολές.